Δεν είναι όλα τα πολυεστιακά γυαλιά ίδια. Αν τα παντός καιρού γυαλιά σας ζορίζουν, ίσως η αγορά ενός ζεύγους εξατομικευμένων φακών γραφείου να βοηθήσει. Η φύση όλων των πολυεστιακών γυαλιών είναι ότι έχουν μία περιορισμένη ζώνη εργασίας για τη μέση απόσταση. Και η τοποθέτηση της μέσης ζώνης συχνά οδηγεί σε μία αφύσικη στάση μπροστά στην οθόνη. Για τους περισσότερους ανθρώπους που έχουν δουλειά γραφείου, όλη η δουλειά μας γίνεται σε μία ζώνη που βρίσκεται στην κοντινή ή ενδιάμεση απόσταση. Μπορείτε να πάρετε μονοεστιακούς φακούς που προσφέρουν βέλτιστη εικόνα στην οθόνη, αλλά δεν θα μπορούσατε να διαβάσετε πιο κοντά ή να δείτε πιο μακριά από την οθόνη του υπολογιστή. Τα διεστιακά θα ήταν μια καλύτερη επιλογή από τα μονοεστιακά, αλλά όχι ιδανικά. Η καλύτερη λύση θα ήταν η φακή Visiero Business DRP, που είναι κατάλληλη για κάθε τύπο όρασης που χρειάζεται κατά τη διάρκεια μιας εργάσιμης μέρας. DRP σημαίνει ότι αυτή η φακή είναι πλήρως εξατομικευμένη, παρέχοντας τέλεια όραση σε κάθε τμήμα του φακού. Οι Business DRP φακοί παρέχουν άριστη όραση για τις κοντινές και ενδιάμεσες δραστηριότητές σας. Ενώ παρέχουν ταυτόχρονα ένα μικρό τμήμα μακρινής όρασης στο πάνω τμήμα του φακού, επιτρέποντάς σας να χρησιμοποιείτε τα γυαλιά κατά τη διάρκεια συνεδριάσεων και σεμιναρίων. Οι φακοί γραφείου σας παρέχουν τέλεια και απρόσκοπτη όραση και θα εξαφανίσουν αυγενικούς ή ημιικούς πόνους, πονοκεφάλους, στεγνά ή κουρασμένα μάτια ή μια γενικότερη αίσθηση κούρασης. Προφανώς, οι φακοί αυτοί θα σας βοηθήσουν για οποιαδήποτε δραστηριότητα στην οποία χρειάζεστε ευρεία, κοντινή και μέση όραση για μεγάλες χρονικές περιόδους.